Αυτά τα Χριστούγεννα. Για λίγα λεπτά θα θυμόντουσαν τη μαγεία το γιορτό. Χριστουγεννιάτικο δέντρο. Δώρα. Ξωτικά. Το πάρτι. Ευχαριστώ, Άι Βασίλη. Τα Χριστούγεννα μας περιμένουν. Γιορτάστε τις ξεχωριστές μέρες της χρονιάς με το Disney Channel και τις υπέροχες οικογενειακές μας ταινίες. Φιλί. Και τώρα τι? Νιώστε τη μαγεία με το καλύτερο χριστουγεννιάτικο δώρο. Πρεμιέρα σήμερα στις 4, μία από τις χριστουγεννιάτικες ταινίες του Disney Channel. Take me home for the holidays. Don't wanna go our separate ways. It's me without you, without me. Take me home to meet you with you. Take me home for the holidays. Don't wanna go our separate ways. It's me without you, without me. Me with you. Αυτές τις γιορτές ελάτε παρέα με τη Disney. Απολαύστε τις αγαπημένες σειρές της Disney όλη την εβδομάδα από τις 2 στο Disney Channel.